Και δίνω το λόγο στον φίλο Σάβα Καλεντερίδη, γνωστό συγγραφέα, γεωπολιτικού αναλυτή, εκδότη και πρώην στρατιωτικό. Εδεσιμότατε, αρχηγοί, στρατηγοί, ναύαρχοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω τον εκδοτικό οίκο Ποιότητα για την τιμητική πρόταση να συμμετέχω στη σημερινή εκδήλωση ως ένας από τους εισηγητές, όπως επίσης και τον αρχηγό που συνένεσε σε αυτό. Πριν μιλήσω για το βιβλίο, θα ήθελα να πω ότι διατρέχοντάς το, διακρίνει κανείς ότι ένας παράγοντας, ο παράγοντας της ηθικής που τα τελευταία χρόνια λείπει από την πολιτική και δυστυχώς σε κάποιο βαθμό λείπει και από την δράση των υπηρεσιακών παραγόντων, είναι έντονος ο παράγοντας αυτός σε κάθε σελίδα, ίσως και σε κάθε παράγραφο αυτού του βιβλίου. Το βιβλίο είναι μεγάλο και δεν εννοώ τις 860 πόσες σελίδες του. Εννοώ ότι είναι ένα πυκνογραμμένο βιβλίο, έχει υποθεί και άλλες φορές και σε άλλες περιπτώσεις είναι μια κατάθεση ψυχής και ζωής, όμως πραγματικά είναι ένα βιβλίο ζωής. Δεν μπορεί να το τελειώσει κανένας αναγνώστης σε μερικές μέρες, αξίζει να το έχει δίπλα του, να το διαβάζει σε ολόκληρη τη ζωή του. Είναι ένας οδηγός για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, είναι ένας οδηγός για μια σειρά αποζητήματα φιλοσοφικά, επιχειρησιακά, επιτελικά, στρατηγικά, γεωπολιτικά. Υπάρχουν ταξινομημένες και πληροφορίες, αλλά και μια σειρά από έγγραφα, τα οποία μόνο η διατήρηση και η ταξινόμησή τους δείχνει πόσο κόπο χρειάζεται για να τα έχει κανείς, πόσο μάλλον για να τα ενθέσει και να τα ενσωματώσει σε ένα βιβλίο. Οψόμεθα την αλήθεια καθώς εστί 1994-1996. Πάντα όταν διαβάζω ένα βιβλίο ξεκινώ από τον πρόλογο και από τον επίλογο. Γιατί εκεί είναι το πλαίσιο, θα έλεγα, και η ταυτότητα του βιβλίου. Έχει σημασία λοιπόν να διαβάσουμε με ιδιαίτερη προσοχή τον πρόλογο του Ναβάρχου, από τον οποίο θα σας αναγνώσω δύο μικρά αποσπάσματα. Τα 2 χρόνια ως αρχηγός ΓΕΘΑ δεν ήταν ήρεμα, αλλά γεμάτα με αγωνίες, προκλήσεις, εντάσεις και κόπωση ψυχική και σωματική. Υπήρξαν στιγμές που έφτασα στα φυσικά όρια της αντοχής μου. Αντιμετώπισα δύσκολες στιγμές, με πολλά προβλήματα στον χώρο των ενόπλων δυνάμεων και στο μέτωπο των σχέσεων της Ελλάδας με τη ΣΥΠΑ, το ΝΑΤΟ και οι γειτονικές χώρες. Προσπάθησα για το καλύτερο. Ανάλωσα πολύ χρόνο στο κέντρο επιχειρήσεων, στη μελέτη σχεδίων. Προσπάθησα να εισαγάγω και να εμπνεύσω τον γεωστρατηγικό προβληματισμό στους επιτελείς μου. Να διακόψω εδώ και να πω το εξής. Όταν κάποια στιγμή στις αρχές της δεκαετίας του 90 μετατέθηκα ή τοποθετήθηκα σε μία θέση στην Τουρκία, αναζήτησα τα κλαδικά περιοδικά των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων και έπεσε στα χέρια μου ένα περιοδικό του τουρκικού πολεμικού ναυτικού. Εκεί θυμάμαι ότι μία από τις αναλύσεις που διάβασα ήταν ανάλυση ενός πλωτάρχη. Δηλαδή ενός ανθρώπου 30, 32, 33, 35 χρονών. Και μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση το βάθος και της γεωπολιτικής σκέψης και της γεωστρατηγικής ανάλυσης, ο τρόπος, η δομή της σκέψης, αλλά και ο τρόπος που έγραφε ο Τούρκος αξιωματικός. Δεν εκθιάζω τους Τούρκους αξιωματικούς, ούτε τους υπερτιμώ, ούτε τους υποτιμώ. Δόξα τω Θεώ, διάβασα και έζησα πολλά, ξέρω να τους εκτιμώ στην αξία που έχουν. Όμως, ειλικρινά, το ζήτημα του γεωστρατηγικού προβληματισμού, της πολιτικής σκέψης, της γεωπολιτικής σκέψης στις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, πρέπει να προβληματίσει και τους παλαιούς και τους νεότερους. Ένα από τα ζητήματα λοιπόν ήταν αυτό. Ακόμη προσπάθησα να εισαγάγω και να εμπνεύσω τον γεωστρατηγικό προβληματισμό στους επιτελείς μου. Αυτό είναι μία μόνιμη φροντίδα των Τούρκων
της ηγεσίας των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων για τους αξιωματικούς από τις πρώτες βαθμίδες, από τότε που είναι ευέλπιδες, αντίστοιχα ευέλπιδες, είτε στις κατώτατες βαθμίδες της ιεραρχίας. Ακόμη πέρασα πολλές ώρες συντροφιά με βιβλία, έγγραφα, άρθρα, σχόλια. Αισθάνθηκα πολλές φορές μόνος, μια περίεργη μοναξιά που με οδηγούσε σε ερωτήματα και στοχασμούς. Όσο ξεφύλιζα κείμενα και στοχαζόμουν, τόσο αυξανόταν και η αίσθηση του χρέους προς την αλήθεια και την ανεξικακία απέναντι σε όσους αθέλητα ή ηθελημένα την παραβίαζαν στις κριτικές τους. Δραστηριοποιήθηκα προς όλους τους τομείς με τη βοήθεια του Σάγε και του επιτελείου μου. Επιχείρησα να εμπνεύσω την αξία της γνώσης, του επαγγελματισμού, της αγάπης προς την πατρίδα και τη θρησκεία μας, την ανάπτυξη ψυχολογίας, προσφοράς χωρίς ανταπόδειση από την πολιτεία. Ζήτησα από τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων να μετατρέψουν την επένδυση γνώσεων εμπειριών τις οποίες προσέφερε η πολιτεία σε αγάπη απέναντι στην πατρίδα. Το βιβλίο έχει πολλά κεφάλαια. Αμέσως μετά τον πρόλογο ο Ναύαρχος κάνει μια αναφορά, εκτεταμένη αναφορά στον τρόπο με τον οποίο επανήλθε στην ενεργό υπηρεσία και τοποθετήθηκε με απόφαση του Υπουργού αλλά και του ίδιου του Πρωθυπουργού, όπως λέει μέσα στο βιβλίο, τοποθετήθηκε στη θέση του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Αμήνης. Επειδή γράφτηκαν και υπόθηκαν πολλά, κακοήθειες, διαλύονται τα πάντα σε αυτή την αναφορά του, δίνει απαντήσεις σε όλα, πιστικότατες και αληθινές. Στη συνέχεια αναφέρεται στα ζητήματα που απασχολούσαν τις ένοπλες δυνάμεις, πώς αποπειράθηκε να τα λύσει και μάλιστα εκεί υπάρχει και μία αναφορά σε μία αίτηση παραίτησης που υπέβαλε το 1995, η οποία δεν έγινε δεκτή όταν έκανε αυτή την πράξη για να διαμαρτυρηθεί για τα άλυτα προβλήματα του προσωπικού των ενόπλων δυνάμεων, τα οποία αυτά προβλήματα δεν επέτρεπαν στους αξιωματικούς αλλά και στελέχη των ενόπλων δυνάμεων να επιτελέσουν το καθήκον τους. Γίνεται αναφορά στην σύμπλευση στην ουσία των ΗΠΑ της Αμερικής και της Τουρκίας των θέσεών τους στο ζήτημα του Αιγαίου. Εκεί αναρωτιέται αν εκτιμήθηκαν αυτή η σύμπλευση των θέσεων στο Αιγαίο αρκούντος από την πολιτική ηγεσία για να προσαρμοστεί στη συνέχεια και η στρατηγική της χώρας που έπρεπε να ακολουθήσει η χώρα στο Αιγαίο και ιδιαίτερα στο ζήτημα της επέκτασης των χωρικών υδάτων στα 12 μίλια. Γίνεται αναφορά επίσης στην αμυντική βιομηχανία, την οποία μάλιστα χαρακτηρίζει ως τον μεγάλο ασθενή, ένα ζήτημα που ενώ ξεκίνησε τότε ως μεγάλος ασθενής, τώρα στην ουσία είναι ένα νεκρό σώμα και ιδιαίτερα τώρα που η πατρίδα μας αντιμετωπίζει αυτό το τεράστιο οικονομικό πρόβλημα που δεν ξέρουμε εάν και πότε θα λυθεί. Εάν είχαμε αμυντική βιομηχανία, θα μπορούσαμε ίσως να καλύψουμε το τεράστιο κενό που έχει δημιουργηθεί στο ισοζύγιο δυνάμεων με την Τουρκία με ίδια δικά μας μέσα. Αυτή τη στιγμή είμαστε απολύτως εξαρτημένοι από το εξωτερικό και χωρίς κεφάλαια. Αναρωτιέται κανείς πώς θα μπορέσει να ανταποκριθεί η Ελλάδα στις αμυντικές της ανάγκες και πώς θα αντιμετωπίσει τις προκλήσεις τις οποίες θα δούμε παρακάτω. Επίσης υπάρχει προβληματισμός, υπάρχει τμήμα μέσα στο βιβλίο που αναφέρεται στον προβληματισμό του Ναυάρχου για την εκπαίδευση στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα των ενόπλων δυνάμεων, κάνει και προτάσεις και εκεί και αφού ολοκληρωθεί αυτό το κεφάλαιο, κατά την άποψή μου η ουσιαστική συμβολή του βιβλίου αυτού είναι η αναφορά, όπως είπε και ο Παντελής, η αναφορά στην κρίση του 1994. Για την κρίση των ημείων έχουν γραφεί πάνω από 10 ή και 20 βιβλία. Έχει γράψει και ο ίδιος ο Ναύαρχος ένα βιβλίο. Έχουν γράψει δημοσιογράφοι βιβλία για την κρίση.
μπορούμε να πούμε ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό το θέμα έχει καλυφθεί, ολοκληρώνεται με το σημερινό βιβλίο. Όμως για την κρίση του 1994, πολλοί άνθρωποι που ασχολούνται με τα ζητήματα εξωτερικής πολιτικής και άμυνας δεν ήξεραν καν ότι υπήρχε με τέτοια κρίση. Και αναφέρομαι σε αυτήν και επιμένω σε αυτήν, γιατί κατά την άποψή μου ήταν ο ιονός της κρίσης των ημείων. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε, Ναύαρχε. Εκεί πραγματικά φάνηκε ότι αυτό που διαδραματίστηκε το 1994, και θα σας πω τα βασικά σημεία αυτής της κρίσης, θα αναφερθώ σε αυτά, φάνηκε, ήταν ο ιονός της επόμενης κρίσης, όπου με την κρίση των ημείων η πατρίδα μας έχασε το δικαίωμα και τη δυνατότητα να ασκεί πλήρη κυριαρχία τουλάχιστον σε 2 νησιά, στα οποία μέχρι την εκδήλωση της κρίσης ασκούσε κυριαρχία, όπως το αναφέρει μέσα ο Ναύαρχος στο βιβλίο του. Υπηρετούσα λοιπόν στην Σμύρνη και κάποια στιγμή τον Ιούλιο, αρχές Ιουλίου, αν δεν κάνω λάθος, με ένα δημοσίευμα έψαξα το θέμα και είδα το εξής, διαπίστωσα το εξής, ότι η τουρκική στρατιωτική ηγεσία με την έγκριση της τότε κυβέρνησης είχε αποφασίσει να μην απολύσει την ΕΣΟ, την τελευταία ΕΣΟ, γιατί θεωρούσε ότι οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις είχαν ανάγκη από εμπειροπόλεμους στρατιώτες για τα τέλη Νοεμβρίου του 1994, οπότε και θα ετίθετο σε ισχύ η Συμφωνία για το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας. Βλέποντας λοιπόν αυτήν την πληροφορία, μάζεψα ό,τι μπόρεσα να μαζέψω για αυτό το ζήτημα και έκανα ένα μικρό σημείωμα, όχι περισσότερο από 7 ή 8 γραμμές. Το έστειλα με απόρριτο τρόπο στην υπηρεσία και σε μισή ώρα, αμέσως μόλις το πήραν, έκαναν το ενημερωτικό, πήγαν στον αρχηγό, στον αείμνηστο Λεωνίδα Βασιλικόπουλο, και σε μισή ώρα πήρα ένα σήμα, εντολή, με το ταχύτερο μέσον να παρουσιαστείτε στο κέντρο. Πράγματι, πήρα το πρώτο αεροπλάνο, επέστρεψα ήρθα στην Αθήνα, πήγα στην υπηρεσία, παρουσιάστηκα στον αρχηγό, είχε μπροστά του το σήμα αυτό, των 10 γραμμών, και με ρώτησε από πού οι πληροφορίες και ποια είναι η άποψή μου για το ζήτημα. Του είπα την άποψή μου, μου ζήτησε να καθίσω σε ένα γραφείο, να την γράψω χειρόγραφα, να μην τη δώσω σε κανέναν δακτυλογράφο ή καμία δακτυλογράφο, να τη δώσω χειρόγραφα. Την πήρε, 2 σελίδες έκανε ένα σημείωμα για το ζήτημα, την πήρε και πήγε αμέσως στον Πρωθυπουργό. Τότε κατάλαβα, από την άμεση κλίση μου, αλλά και με τον τρόπο με τον οποίο χειρίστηκε ο αρχηγός της υπηρεσίας το θέμα, τότε κατάλαβα ότι όντως έρχεται κάτι πολύ σημαντικό, ότι η Τουρκία θεωρεί ότι τον Νοέμβριο η Ελλάδα, με την κύρωση της συνθήκης από την 60η χώρα, οπότε και η συνθήκη γίνεται εθιμικό δίκαιο, ότι η Ελλάδα θα επεκτείνει τα χωρικά έδαφη στα 12 μίλια και η Τουρκία οργάνωνε μεθοδικά την αντίδρασή της. Όντως, στη συνέχεια, εδώ ο Ναύαρχος κάνει μια εξαιρετική δουλειά, παραθέτει όλα τα στοιχεία αυτής της κρίσης, και τα πολιτικά και τα διπλωματικά, φυσικά και τα επιχειρησιακά, για τα οποία ήταν και υπεύθυνος. Αυτό που φαίνεται είναι το εξής. Καταρχάς, γίνεται μια αναφορά σε αυτό το κεφάλαιο για τη στάση των ΗΠΑ στο ζήτημα της επέκτασης των χωρικών υδάτων στα 12 μίλια. Λέει φυσικά ότι οι ΗΠΑ ήταν αρνητικές σε μια τέτοια κίνηση από πλευράς της Ελλάδας, και εκεί τεκμηριώνει ότι στο ζήτημα αυτό οι ΗΠΑ και η Τουρκία έχουν σχεδόν ταυτόσιμες θέσεις, αλλά και θα έλεγα ότι και συνεργάζονται για να αντιμετωπίσουν το ενδεχόμενο της επέκτασης στα 12 μίλια.
Αυτό που κάνει εντύπωση τον αναγνώστη είναι το εξής, όπως αναφέρει μέσα ο Ναύαρχος, ότι ενώ η συνθήκη υπογράφηκε το 1982 και ενώ από το 1988 η Κύπρος είχε μεταφράσει, στα ελληνικά φυσικά, την συμφωνία και την κύρωσε στη Βουλή, στην Κυπριακή Βουλή, η Ελλάδα το 1994 δεν είχε προβεί ακόμα στην κύρωση, προβάλλοντας την αιτιολογία ότι δεν είχε ολοκληρωθεί η μετάφραση από το 1982 μέχρι το 1994. Αντιλαμβάνεται ο καθένας ότι υπήρχε μια κολυσιεργία στην καρδιά του ελληνικού κράτους σε σχέση με το ζήτημα, μια κολυσιεργία που επηρέαζε και τις κυβερνήσεις και δεν ξέρω αν αυτή η σχέση ήταν αμφίδρομη, αν οι κυβερνήσεις κάθε φορά επηρέαζαν το βαθύ ελληνικό κράτος και αναφέρομαι κυρίως στους κύκλους του Υπουργείου Εξωτερικών. Στις προγραμματικές δηλώσεις το 1993, και εκεί γίνεται αναφορά από τον Ναύαρχο, αναφέρεται από τον τότε Πρωθυπουργό ότι η Ελλάδα διατηρεί το δικαίωμα της επέκτασης των χωρικών υδάτων στα 12 μίλια, όμως την ίδια στιγμή μέσα από μια αντίφαση που ακολουθεί από αυτή την δήλωση, στην ουσία αυτοαναιρείται. Λέει λοιπόν ότι η Τουρκία μπορεί να προσφύγει στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, χωρίς όμως η Ελλάδα να έχει λύσει το ζήτημα της επέκτασης, στην ουσία δηλαδή σαν να έδειχνε στην Τουρκία το δρόμο να οδηγηθεί να προσφύγει στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης και η Ελλάδα δεν θα έχει επεκτείνει εντωμεταξύ τα χωρικά ύδατα στα 12 μίλια. Επίσης, ενώ η Τουρκία άρχισε μεθοδικά, όπως σας είπα, από τον Ιούλιο, αυτό είχα αντιληφθεί εγώ, ίσως να υπήρχαν και άλλες κινήσεις, από τον Ιούλιο είχε αρχίσει μεθοδικά να προετοιμάζεται στρατιωτικά, πολιτικά και διπλωματικά για τον Νοέμβριο. Οπότε και η Ελλάδα, το δικαίωμα της Ελλάδας κορυφωνόταν να επεκτείνει τα χωρικά ύδατα στα 12 μίλια. Η Ελλάδα έκανε από το Σεπτέμβριο έδωσε μήνυμα στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι στην ουσία δεν προτίθεται να κάνει χρήση αυτού του δικαιώματος. Εντύπωση προκαλεί ότι στις 27 Σεπτεμβρίου του 1994, και ενώ η Τουρκία είχε ενημερώσει τους πάντες και σε διπλωματικό, πολιτικό αλλά και στρατιωτικό επίπεδο για τις προθέσεις της, η Ελλάδα, η μόνη αντίδραση της πατρίδας μας ήταν η εξής. Έστειλε ένα έγγραφο το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών σε όλες τις πρεσβείες με τις θέσεις της Ελλάδας για το ζήτημα των 12 μιλίων, όπου το οποίο αυτό σημείωμα κατέληγε στο εξής, ότι η Ελλάδα διατηρεί το δικαίωμα να επεκτείνει τα χωρικά ύδατα, θα το κάνει εφόσον κάνει τις αναγκαίες προεργασίες με τις γειτονικές χώρες, οι οποίες προς το παρόν δεν έχουν αρχίσει. Στην ουσία, η Ελλάδα έδινε το μήνυμα στη διεθνή κοινότητα ότι τον Νοέμβριο δεν θα επεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα στα 12 μίλια. Όμως, επίσης εντύπωση προκαλεί ότι η Τουρκία, ο τότε πρόεδρος της Τουρκίας, ο Σουλεϊμάν Ντεμιρέλ, είχε κάνει τις αναγκαίες πολιτικές επαφές και με άλλες χώρες εκτός των ΗΠΑ και εξασφάλισε και από αυτές την υποστήριξη στις θέσεις της Τουρκίας. Αυτή η οποία δεν το γνώριζα, Ναύαρχε, το διάβασα στο βιβλίο σας, είναι η δήλωση του τότε Προέδρου της Βουλγαρίας, του Ζέλιου Ζέλεφ. Στο Παρίσι νομίζω έκανε τη δήλωση. Ναι. Ο οποίος δηλώνει στην ουσία ότι η Βουλγαρία είναι αντίθετη με την επέκταση και στην ουσία ενστερνίζεται τις θέσεις της Τουρκίας. Επίσης είχαμε και μία αμφίσιμη, ισορροπημένη, στην ουσία εις βάρος των δικών μας θέσεων, δήλωση και της Μόσχας, που αυτό σημαίνει ότι το γεωπολιτικό περιβάλλον, το διεθνοπολιτικό περιβάλλον γίνεται ασφικτικό για την Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι σχεδόν απομονωμένη στο ζήτημα των 12 μιλίων. Παρότι η πολιτική ηγεσία, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα λειτουργίας του ελληνικού κράτους, παρότι η πολιτική ηγεσία φαίνεται ότι
δεν είναι αποφασισμένη να κάνει χρήση του δικαιώματος και είναι φανερό ότι δεν αντιλαμβάνεται τη γεωπολιτική συγκυρία και την τεράστια ευκαιρία που συνιστούσε για την Ελλάδα τότε, το Νοέμβρη του 1994, η κύρωση της συνθήκης και η επέκταση των χωρικών εδάφων στα 12 μίλια. Τότε, ενώ λοιπόν το Υπουργείο Εξωτερικών και η πολιτική ηγεσία δείχνει την στάση που σας ανέφερα, ο Ναύαρχος Λιμπέρης προκαλεί, θα έλεγα, και σχεδόν με εκβιαστικά συναντήσεις, κλειστές συναντήσεις με το Υπουργείο Εξωτερικών, συντάσσει ο ίδιος αναφορές για το ζήτημα. Μάλιστα, μία απόρριτη αναφορά την υποβάλλει στον αρχηγό ΓΕΘΑ, ο οποίος, αν δεν κάνω λάθος, υπουργός δυσανασχετεί με αυτή την κίνηση, θεωρώντας ότι μπαίνει σε πολιτικά χωράφια ο αρχηγός ΓΕΘΑ με τέτοιες κινήσεις. Επίσης, ένα άλλο ζήτημα που μου προκάλεσε μεγάλη εντύπωση, γιατί δυστυχώς έφυγα μικρός από το στρατό, δεν υπηρέτησα στο επιτελείο για να ξέρω πώς γίνονται αυτά τα πράγματα. Ξέρω από την Τουρκία ότι όλα τα επεισόδια των εθνικών και των διακλαδικών ασκήσεων εγκρίνονται από την πολιτική ηγεσία, δίνεται δηλαδή μια οδηγία από την κυβέρνηση προς τον αρχηγό ΓΕΘΑ και αυτά τα επεισόδια ο αρχηγός ΓΕΘΑ στην ουσία τα διανέμει ή τα εξειδικεύει και τα διανέμει στους αρχηγούς των κλάδων και αυτοί με τη σειρά τους στους υφισταμένους τους. Εκεί λοιπόν να πούμε το εξής, ότι η Τουρκία φοβόταν ότι θα επεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα το Νοέμβρη του 1994, γιατί τότε ήταν και η προγραμματισμένη άσκηση Παρμενίων 1994. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι όλος ο ελληνικός στόλος βρίσκεται στο Αιγαίο. Το Αιγαίο είναι γαλάζιο εκτός από το χρώμα της θάλασσας και από τις σημαίες των ελληνικών πλοίων και η αεροπορία φυσικά και η ουρανή του Αιγαίου είναι γαλάζιοι. Τότε λοιπόν στον Παρμενίωνα του 1994 ο αρχηγός ΓΕΘΑ δίνει επεισόδιο στο ΓΕΣ, το ΓΕΝ και το ΓΕΑ, σύμφωνα με το οποίο η Ελληνική Βουλή επεξέτεινε τα χωρικά ύδατα στα 12 μίλια και ζητούσε από τους υφισταμένους του να προβούν στις απαραίτητες ενέργειες για να αποκρούσουν τις αντιδράσεις της άλλης πλευράς, της τουρκικής πλευράς. Στην ουσία, η στρατιωτική ηγεσία της χώρας ήταν μίλια μπροστά από την πολιτική ηγεσία, αφίστατο δηλαδή από την πολιτική ηγεσία, και όπως αποδείχθηκε αυτό ίσως να ενοχλούσε κάποιους και θα δούμε παρακάτω πώς εκφράστηκε αυτή η ενόχληση και από τους έξω αλλά και από τους προεκτάσεις των έξω εδώ στην Ελλάδα. Επίσης, ένα άλλο ζήτημα λειτουργίας του ελληνικού κράτους, θα έλεγα ότι, για να δανειστώ κατά το μη πόλεμος εκφράσεις του παρελθόντος, ότι αυτό το μη κράτος, να δούμε λοιπόν τον τρόπο που λειτουργεί αυτό το μη κράτος. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το εξής. Το Ιούνιο του 1994, ο Υπουργός Άμυνας, κ. Αρσένης, επισκέφθηκε τις ΗΠΑ. Προφανώς το ζήτημα ήταν αυτό. Το ζήτημα της επέκτασης των χωρικών εδάτων στα 12 μίλια το Νοέμβρη. Ήθελαν η Ουάσιγκτον να πάρει διαβεβαιώσεις ότι δεν πρόκειται η Ελλάδα να κάνει αυτή την κίνηση. Ούτε πριν την επίσκεψη ενημερώθηκε η στρατιωτική ηγεσία της χώρας, ούτε μετά την επίσκεψη για τα αποτελέσματα αυτής της επίσκεψης, και μάλιστα από ό,τι λέτε μέσα, Ναύαρχε, δεν εκδόθηκε κανένα κοινό ανακοινωθέν και καμία ανακοίνωση για αυτή την επίσκεψη. Αυτό, από ό,τι βλέπουμε τους τρόπους που λειτουργούν άλλα κράτη και συγκεκριμένα βλέποντας και παρακολουθώντας την κρίση της Κύπρου το 1974, βλέπουμε ότι όσοι αξιωματούχοι των ΗΠΑ μίλησαν με Έλληνες ή με Κύπρους αξιωματούχους ή με Τούρκους αξιωματούχους, όλες οι συνομιλίες, όπως και να έγιναν, είτε
πρόσωπο με πρόσωπο, είτε τηλεφωνικά, όλες είναι καταγεγραμμένες από το Αμερικανικό κράτος και είναι και στη διάθεση των ερευνητών κάποιες από αυτές μέχρι σήμερα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι ένας υπουργός ταξιδεύει στις ΗΠΑ, καθήλυνα αρμόδιος για τα στρατιωτικά ζητήματα, δεν ενημερώνει κανέναν και κανένας ίσως μέχρι και σήμερα δεν γνωρίζει τι συζητήθηκε στο ταξίδι του εκεί. Εν πάση περιπτώσει, θα έλεγα το πιο συγκλονιστικό από αυτή την ιστορία που κατά την άποψή μου ίσως να είναι η πιο σημαντική από την κρίση των ημείων, με εξαίρεση το ζήτημα του εθνικού εδάφους, είναι το εξής, ότι ενώ όλοι και κάποιοι Έλληνες αξιωματούχοι, κυρίως οι ΗΠΑ, το ΝΑΤΟ, διαβεβαίωναν την Τουρκία ότι δεν πρόκειται η Ελλάδα να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατος στα 12 μίλια, οι Τούρκοι πολιτικοί αλλά και στρατιωτικοί αξιωματούχοι αδυνατούσαν να πιστέψουν ότι θα βρεθούν Έλληνες πολιτικοί οι οποίοι θα κάνουν μια τέτοια εξαντικειμένου προδοτική πράξη. Δεν το πίστευαν μέχρι την τελευταία ημέρα, περίμεναν ότι η Ελλάδα θα επεκτείνει τα χωρικά της ύδατος στα 12 μίλια. Ιδιαίτερα αυτή την πτυχή αξίζει πραγματικά να την εξετάσετε διαβάζοντας το βιβλίο. Στη συνέχεια, μετά από κάθε ελληνοτουρκική κρίση, τόνισε προχθές ένα άρθρο του ο Παντελής με αφορμή την Νόταμ που θα τη δούμε μπροστά μας τις επόμενες μέρες, τη 1 Απριλίου. Τόνισε ο Παντελής το εξής, ότι μετά από κάθε ελληνοτουρκική κρίση, στην οποία έχουμε και επέμβαση των ΗΠΑ για να μην εξελιχθεί, ακολουθούν τα λεγόμενα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, τα οποία δεν είναι τίποτα άλλο από μια διαδικασία στην οποία η Ελλάδα υποχωρεί, όχι ατάκτως, συντεταγμένα, πάντως υποχωρεί. Φυσικά, μετά την κρίση του Νοεμβρίου του 1994 ακολούθησαν τα ΜΟΕ και θα έλεγα ότι με κάποιους τρόπους διευκολύνθηκαν και οι επαφές του Ναβάρχου Λιμπέρη με τον ομόλογό του από την Τουρκία, τον στρατηγό Καρανταή, και ορισμένες από αυτές τις επαφές, είτε μέσω επιστολών, είτε πρόσωπο με πρόσωπο σε συναντήσεις, υπάρχουν πολύ σημαντικές αναφορές μέσα στο βιβλίο. Νομίζω ότι εάν δεν είχε γραφεί αυτό το βιβλίο, θα είχαν χαθεί και αυτές μέσα στο λεγόμενο χρονοτούλοπο της ιστορίας. Πάμε στο 1995. Είπα στην αρχή ότι ο ιονός της κρίσης των ημείων ήταν η κρίση του Νοεμβρίου του 1994 και τους λόγους που αντιλαμβάνεστε που ανέφερα. Το 1995 ήταν πραγματικά μια ενδιαφέρουσα χρονιά. Εκεί ο Ναύαρχος αναφέρεται σε μια αναφορά του τότε υφυπουργού άμυνας, αν δεν κάνω λάθος, του Αντιπτέραρχου Κουρί, ο οποίος είπε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες στην ουσία λένε στην Ελλάδα να τα βρείτε με τους γείτονές σας για να μην γίνετε Βοσνία. Θυμάστε τότε σε ποια κατάσταση βρισκόταν η Βοσνία. Και μετά από αυτές τις απειλές φυσικά ακολούθησαν τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης και οι επαφές του Έλληνα ηγεθά με τον ομόλογό του. Τότε, εκείνο το διάστημα, παρά τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης που ήταν σε εξέλιξη, παρά τον τρόπο με τον οποίο η Ελλάδα αντιμετώπισε το ζήτημα της επέκτασης τον Νοέμβρη του 1994, υπάρχει μία αναφορά του Ναβάρχου Λιμπέρη στο βιβλίο του για Έλληνα δημοσιογράφο, να πω το όνομά του γιατί το αναφέρει μέσα, του Αλέξη Παπαχελά, ο οποίος μέσα από τη στήλη του στην εφημερίδα Καθημερινή μεταφέρει τη δυσφορία της αμερικανικής πλευράς για την ακαμψία που διακρίνει τον Ναύαρχο και στην ουσία προαναγγέλει, ή αν θέλετε, προαναγγέλει την αντικατάστασή του, η αντικατάσταση η οποία θα ήταν βεβαία από πλευράς του Υπουργού Άμυνας αν δεν υπήρχε η προσωπική εκτίμηση του τότε Πρωθυπουργού Ανδρέα Παπανδρέου στο πρόσωπο του Ναβάρχου Λιμπέρη. Θλιβερό και αυτό. Στη συνέχεια ακολουθεί ένα κεφάλαιο
για τα Βαλκάνια, το φιλομέτρησα, αλλά δεν στέκομαι σε αυτό. Αυτό που έχει ενδιαφέρον, δυστυχώς μόνο για ιστορικούς λόγους πλέον, γιατί πλέον το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου δεν είναι καν σε χειμερή ανάρκη, πιστεύω ότι είναι νεκρό. Εν πάση περιπτώσει, εκεί υπάρχει μια πολύ σημαντική, εδώ έχει μάλλον αντίρρηση ο κύριος Καραγιάννης, ο πρέσβης. Αυτή την εντύπωση έχουμε, ότι το δόγμα ενιαίου αμυντικού χώρου είναι νεκρό. Εκεί λοιπόν υπάρχει μια εκτενής αναφορά στο θέμα, ένα ολόκληρο κεφάλαιο. Νομίζω ότι ιδιαίτερα σε ένα βιβλίο που βγαίνει το 1915 είναι ευχάριστο να το συναντάμε, να αναμοχλεύουμε το ζήτημα, μπας και αναστηθεί το δόγμα ενιαίου αμυντικού χώρου κάτω από άλλες ίσως πολιτικές συνθήκες. Εκεί, στο δόγμα ενιαίου αμυντικού χώρου, κάνει μια σημαντική αναφορά, 15 γραμμές είναι, όμως κάνει μια σημαντική αναφορά ο Ναύαρχος στο ζήτημα των σχέσεων Κύπρου, Ελλάδας και Ισραήλ. Αναγνωρίζει ότι οι γεωπολιτικές συνθήκες έχουν αλλάξει, ότι καθιστούν επιβεβλημένη τη συνεργασία με το Ισραήλ, όμως την ίδια στιγμή, στην κατακλείδα της αναφοράς του, λέει ότι θα ήταν λάθος η Ελλάδα να χτίσει μια ανισοβαρή και μονοσήμαντη σχέση με το Ισραήλ. Νομίζω ότι και αυτό είναι μια παρακαταθήκη, η αναφορά αυτή σημαντική στο βιβλίο του. Αφού λοιπόν τελειώνουμε και με αυτά, πάμε στο μεγάλο ζήτημα, το οποίο είναι η κρίση των ημείων. Εκεί πραγματικά υπάρχει, θα έλεγα, πληθώρα νέων στοιχείων. Δεν ξέρω αν έμεινε και τίποτα για να αναφερθεί. Γίνεται αναφορά στο επιτελείο του τότε Υπουργού Άμυνας του Γεράσιμου Αρσένη. Εδώ θα βγω από το βιβλίο και θα πω μια προσωπική άποψη. Από ό,τι γνωρίζω, ο αρχηγός ΓΕΘΑ και οι αρχηγοί ΓΕΣ, ΓΕΝ και ΓΕΑ είναι στην ουσία ομοιόβαθμοι ή ομόλογοι των Γενικών Γραμματείων των Υπουργείων. Είναι δηλαδή το ρόλο που έχουν οι γενικοί γραμματείς στα άλλα Υπουργεία, αυτόν τον ρόλο και αυτόν τον βαθμό έχουν ο αρχηγός ΓΕΘΑ και οι τρεις αρχηγοί των όπλων. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι ο Υπουργός Άμυνας δεν θα πρέπει να έχει στο επιτελείο του πολιτικό, προσωπικό και συμβούλους οι οποίοι δεν προέρχονται από τις ενόπλες δυνάμεις. Αυτό που άρχισε να υιοθετείται νομίζω τότε, να δημιουργηθεί το επιτελείο του Υπουργού Εθνικής Άμυνας και να στελεχώνεται από δεκάδες ή και εκατοντάδες συμβούλους, οι οποίοι στην κυριολεξία κανείς δεν ξέρει από πού κρατάει η σκούφια τους, αυτό στην ουσία είναι ένα φρένο στη λειτουργία των ενόπλων δυνάμεων, μια αλλίωση του χαρακτήρα των ενόπλων δυνάμεων. Οι βασικοί σύμβουλοι και συνεργάτες του Υπουργού Άμυνας πρέπει να είναι ο αρχηγός ΓΕΘΑ και οι τρεις αρχηγοί και να μην παρεμβάλλεται κανένας άλλος στις επαφές του Υπουργού με αυτούς τους τρεις αξιωματούχους. Εκεί λοιπόν εντόπισε αυτή την εξαμβλωματική κατάσταση από τότε, το εντοπίζει, θα έλεγα και με ευγενικό τρόπο, ο Ναύαρχος στο βιβλίο του και στη συνέχεια αναφέρεται με διάφορους τρόπους στην κρίση των ημείων. Πραγματικά διεξοδικά από όλες τις προσεγγίσεις ξετινάζει την κρίση των ημείων. Αυτό που κάνει εντύπωση είναι το εξής και φυσικά απαντάει σε ερωτήματα που είχα και προσωπικά κι εγώ μέχρι να διαβάσω το βιβλίο. Αυτό που προκαλεί εντύπωση είναι το εξής. Ενώ η ρηματική διακοίνωση του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών για τα Ήμια έγινε στις 29 Δεκεμβρίου του 1995, γι' αυτό δεν ενημερώθηκε ούτε ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Αμήνης, ούτε η Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας της Ελληνικής Βουλής. Δηλαδή, ήταν σε εξέλιξη, το γνώριζαν και ομιλώ με τα λόγου γνώσεως. Γνώριζαν από τότε, φρόντισαν οι Τούρκοι να μιλήσουν ανοιχτά στα τηλέφωνα με την πρεσβεία τους και κάποιοι το ακούσαν και ενημερώθηκαν. Γνώριζαν ότι προϊονίζεται και προετοιμάζεται μια μείζον κρίση στο Αιγαίο. Και γι' αυτό δεν φρόντισαν να ενημερώσουν από την πρώτη μέρα της επίδοσης της ρεματικής διακοίνωσης τον αρχηγό ΓΕΘΑ. Πώς είναι δυνατόν
να διαχειριστείς μια κρίση όταν ο κύριος παίκτης στη διαχείρισή της είναι ο αρχηγός ΓΕΘΑ και οι ένοπλες δυνάμεις και επί 15 μέρες δεν ενημερώνεται ο καθήλυνα αρμόδιος τομέας για μια κρίση που τη βλέπεις να έρχεται. Αυτό λοιπόν είναι ένα ζήτημα που πραγματικά προκαλεί εντύπωση και ζητά απαντήσεις. Επίσης, στην αναφορά του στην εξέλιξη της κρίσης κάνει μια τιμητική αναφορά ο Ναύαρχος στην υπηρεσία πληροφοριών, η οποία συμπλήρωνε την εικόνα του θεάτρου, ας πούμε, εξέλιξης της κρίσης και όχι επιχειρήσεων, με πληροφορίες που ήταν απαραίτητες για τη διαχείριση της κρίσης. Επίσης, γίνεται μία αναφορά σε κάποια σελίδα για τα στοιχεία στα οποία στηριζόμασταν για να αποδείξουμε την ελληνικότητα των ημείων. Ένα από αυτά είναι ο απόρριτος τουρκικός χάρτης 1/100.000, Ναύαρχε. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ο οποίος αναφέρει, είναι ένας τουρκικός χάρτης της τουρκικής στρατιωτικής υπηρεσίας, του τουρκικού ΓΕΘΑ, με σφραγίδες πάνω, ο οποίος αναφέρει, υπάρχει και η οριογραμμή Ελλάδας-Τουρκίας στα Δωδεκάνησα υπάρχει, δεν έχει οριοθετηθεί τα σύνορα στο υπόλοιπο Αιγαίο, και εκεί αναφέρονται τα ήμια, αφενός μεν ότι ανήκουν στην Ελλάδα και αναφέρονται με την ελληνική ονομασία ήμια, ότι ανήκουν στην Ελλάδα. Κάποιος ίσως να διακινδύνευσε τη ζωή του για να φέρει αυτόν το χάρτη στην Ελλάδα, Ναύαρχε. Επίσης, ένα ζήτημα που δίνεται μια απάντηση, πιστεύω, με τον πιο υπεύθυνο και ξεκάθαρο τρόπο, είναι το ζήτημα της σημαίας. Το πώς τοποθετήθηκε η ελληνική σημαία πάνω στα ήμια, γιατί αυτό ήταν, θα έλεγα, ότι και η βασική κίνηση, προϋπόθεση για να κλιμακωθεί η κρίση, να στρατικοποιηθεί η κρίση. Εκεί λοιπόν, ενώ υπάρχουν συγκεκριμένες αναφορές για το πώς τοποθετήθηκε η σημαία, η ελληνική σημαία και το άγημα πάνω, γιατί υπήρχαν σχετικές διαταγές, όπου υπάρχει σημαία θα υπάρχει και άγημα για να την προστατεύει. Εκεί ο τότε Υπουργός Άμυνας αναφέρει ότι αυτό έγινε εν αγνία του, ότι δεν ενημερώθηκε ποτέ και ότι έγινε με πρωτοβουλία ίσως του αρχηγού ΓΕΘΑ. Εκεί αποδεικνύει ότι αυτό δεν είναι έτσι, για να μην πω ότι είναι ένα ξεκάθαρο ψέμα. Επίσης, αυτό που απασχολούσε και τον ομιλούντα για το ζήτημα της παρουσίας των βατραχανθρώπων πάνω στο νησί ήταν ένα ερώτημα επιτελικού χαρακτήρα, γιατί πίστευα ότι θα έπρεπε πάνω στα ήμια, από τη στιγμή που αποφασίστηκε από τη στρατιωτική ηγεσία να υπάρχει στρατιωτικό τμήμα, πίστευα ότι έπρεπε να υπάρχει τμήμα του στρατού ξηράς, του αρμόδιου σχηματισμού, της ταξιαρχίας δηλαδή της ΚΟ, στην οποία ανήκουν και τα ήμια, και από ό,τι γνωρίζω ο διοικητής του τάγματος της Καλύμνου ήταν αυτός ο οποίος επισκεφτόταν κάθε μήνα τα ήμια, φρόντιζε τη σημαία που υπήρχε εκεί. Υπάρχει ένα τριγωνομετρικό σημείο της Γεωγραφικής Υπηρεσίας Στρατού. Σε αυτόν ανήκαν τα ήμια, έπρεπε είτε αυτός να καλύψει, είτε οι ειδικές δυνάμεις που υπάρχουν στην ΚΟ αυτές να επανδρώσουν την ήμια. Εκεί υπάρχει η απάντηση φυσικά ότι ο αρχηγός ΓΕΣ τότε δήλωσε αδυναμία, έτσι δεν είναι, Ναύαρχε, αδυναμία να στείλει... Στο βιβλίο. Ναι. Επίσης, υπήρχε πάντα και στον ομιλούντα ένα μεγάλο ερωτηματικό. Αφού επανδρώσαμε την ήμια τη μεγάλη, γιατί δεν επανδρώσαμε και τη μικρή, τη δυτική ήμια? Και εκεί δίνεται απάντηση, γιατί οι διαταγές αφορούσαν την επάνδρωση βραχονησίδας όπου υπήρχε σημαία, για την προστασία της σημαίας, αλλά παρόλα αυτά υπήρχε πρόβλεψη και μετακινήθηκαν με προσωπική εντολή του αρχηγού ΓΕΘΑ τα ελικόπτερα Απάτσι, τα οποία ακόμα δεν ήταν απολύτως επιχειρησιακά έτοιμα, παρόλα αυτά μετακινήθηκαν στην ΚΟ, καθώς επίσης ήταν έτοιμα και 2 ελικόπτερα Χιούι για τη μεταφορά καταδρομέων εάν απαιτούνταν στο νησί. Αναφέρεται φυσικά και στη διαταγή που δόθηκε να αποχωρήσουν βατραχάνθρωποι και στη συνέχεια ξαναπήγαν λόγω της κλιμάκωσης της κρίσης. Αυτό που έχει ιδιαίτερη σημασία
είναι στο πώς εξελίχθηκε σε πολιτικό επίπεδο η κρίση και πώς φτάσαμε στη συμφωνία την οποία μέχρι σήμερα τουλάχιστον σε επίσημο χαρτί δεν την έχουμε δει ακόμα, εννοώ επίσημο χαρτί του ελληνικού κράτους. Το περίφημο status quo ante. Εκεί λοιπόν υπάρχουν επίσημες δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών, τότε Υπουργού Εξωτερικών του Θεόδωρου Πάγκαλου, ο οποίος είπε ότι ποτέ δεν συμφωνήσαμε για τις σημαίες. Status quo ante, όταν δηλαδή κορυφώθηκε η κρίση, συμφωνήθηκε να αποχωρήσουν τα στρατεύματα, να αποχωρήσουν και τα πλοία από την περιοχή και να περάσουμε στην προτεραία κατάσταση, να το πούμε ελληνιστή. Εκεί αρνείται δημοσίως και σε όλους τους τόνους ότι συμφωνήθηκε η υποστολή της ελληνικής σημαίας, που έχει και ουσιαστικό αλλά έχει και έναν συμβολικό χαρακτήρα. Δεν μπορείς να υποστέλεις τη σημαία από ελληνικό έδαφος. Εκεί λοιπόν αποδεικνύεται μέσα στο βιβλίο ότι στη συμφωνία status quo ante υπήρχαν 3 στοιχεία: όχι πλοία, όχι στρατεύματα, όχι σημαίες στα νησιά. Αυτό που προκαλεί πραγματικά είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό, αφού όπως αποδεικνύεται μέσα στο βιβλίο, από το μεσημέρι είχε αποφασιστεί, είχαμε συμφωνήσει στο status quo ante, πώς οι Τούρκοι στις 1,5 ώρα, μετά δηλαδή από 15 ή 17 ώρες, αποβίβασαν, και γιατί αποβίβασαν στρατεύματα στη Μικρή Ήμια. Η άποψή μου είναι ότι οι Τούρκοι το έκαναν για να είναι σίγουροι, γιατί δεν πίστευαν ή μάλλον περίμεναν ότι ίσως να μην δεχθεί κάποιος παράγοντας όπως ο Ναύαρχος να εφαρμοστεί μια τέτοια συμφωνία. Πιστεύω λοιπόν ότι διακινδύνευσαν την απόβαση των δικών τους βατραχανδρόπων στη Μικρή Ήμια για να είναι σίγουρο να έχουν ένα μέσο πίεσης για να εφαρμοστεί μέχρι το πρωί η συμφωνία και να φτάσουμε στην κατάσταση που είμαστε σήμερα. Παντελή, πρέπει να κλείσω, έτσι. Ναι. Κλείνοντας, θέλω να πω το εξής. Η κρίση των ημείων, σας είπα ότι κατά την άποψή μου η κρίση του 1994 ήταν από τα πιο σημαντικά κομμάτια του βιβλίου. Όμως η κρίση των ημείων είναι ένα τεράστιο ζήτημα για την πατρίδα μας. Μπορεί να μην μπορεί να ισχυριστεί κανείς ότι απολέσαμε εθνικό έδαφος. Γιατί για να απολέσεις εθνικό έδαφος κάποιος πρέπει να το πάρει. Όμως, με την ανισοβαρή συμφωνία status quo ante, χωρίς την περιγραφή της προτέρας κατάστασης, χωρίς δηλαδή μέσα στη συμφωνία να αναφερθεί επακριβώς ποια ήταν η προτέρα κατάσταση, στην ουσία χάσαμε στην πράξη το δικαίωμα να ασκούμε πλήρη κυριαρχία σε εθνικό έδαφος, επί του οποίου ασκούσαμε κυριαρχία μέχρι την ημέρα της εκδήλωσης της κρίσης και της υπογραφής αυτής της συμφωνίας. Κατά την έχω γράψει ένα άρθρο, στο οποίο λέω ότι εκτός των άλλων, στην πατρίδα μας πρέπει να θεσπιστεί και ο θεσμός του Εισαγγελέα Εθνικής Ασφάλειας. Όπως υπάρχει Εισαγγελέας Διαφθοράς, πρέπει να υπάρχει και Εισαγγελέας Εθνικής Ασφάλειας, ο οποίος θα επιλαμβάνεται ζητημάτων που άπτονται της εθνικής μας ασφάλειας. Εάν υπήρχε λοιπόν Εισαγγελέας Εθνικής Ασφάλειας και αν υπήρχε ένα υγιές πολιτικό σύστημα και διάκριση των εξουσιών στην Ελλάδα, οι άνθρωποι οι οποίοι οδήγησαν σε αυτό το αποτέλεσμα, να απολέσει δηλαδή η Ελλάδα τη δυνατότητα να ασκεί κυριαρχία σε δικό της, πλήρη κυριαρχία σε δικό της έδαφος, θα έπρεπε να έχουν δικαστεί και θα έπρεπε να τους έχει επιβληθεί η βαρυτέρα των ποινών, κύριε Καπερνάρο, μια που είστε και... Θα μπορούσε και η εισαγγελία όπως είναι τώρα, και όπως ήταν και τότε. Αλλά δεν τόνισε. Τώρα, κλείνοντας και εκφράζοντας πραγματικά την ευγνωμοσύνη μου σαν Έλληνας στον Ναύαρχο, γιατί νομίζω ότι η προσπάθεια που κατέβαλε για να γράψει αυτό το βιβλίο ίσως να είναι ίση με την προσπάθεια που κατέβαλε για να υπηρετήσει την πατρίδα τα 40 χρόνια που ήταν στο στρατό. Είναι ένα τιτάνιο έργο, έχω γράψει βιβλίο, έχω μεταφράσει βιβλίο,
αυτό το βιβλίο που θα το διαβάσετε δεν γράφεται εύκολα. Νομίζω ότι κατέβαλε τεράστιες προσπάθειες. Τον ευγνωμονώ σαν Έλληνας και σαν αξιωματικός για αυτή την προσφορά του στην πατρίδα. Επιτρέψτε μου όμως να κλείσω την εισήγησή μου με έναν προβληματισμό. Η πατρίδα μας από την δεκαετία του 50 ξόδεψε τεράστια ποσά για την εθνική μας άμυνα και κυρίως για να υπερασπιστούμε το Αιγαίο. Και το 1994, με τη διαχείριση της κρίσης που έγινε το 1994 και το 1996 στα Ήμια, αλλά και τα όσα ακολούθησαν και όσα θα ακολουθήσουν, φαίνεται ότι τελικώς η Ελλάδα υποχωρεί, χάνει τον έλεγχο του Αιγαίου και είδαμε πριν από λίγες μέρες μία νόταμ. Η Τουρκία δέσμευσε εκτεταμένες περιοχές στο Βόρειο Αιγαίο και μάλιστα και ένα κομμάτι της νήσου Λίμνου. Και τα δέσμευσε περίπου από τις 20 Φεβρουαρίου, δεν θυμάμαι, μάλλον από τις 20 Φεβρουαρίου, μέχρι τις 12 του 2015. Στη συνέχεια είχαμε μία παρέμβαση των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ, κυρίως των ΗΠΑ. Η Τουρκία απέσυρε την νόταμ, στην αρχή την διόρθωσε, έβγαλε τη Λίμνο και στη συνέχεια την απέσυρε ολοκληρωτικά και όπως σας είπα και πριν από λίγο, το έχει γράψει και ο Παντελής, κτύπησε δηλαδή τον κόδωνα των κινδύνων, το έγραψε ένα άρθρο του, ότι την επομένη στην ουσία ανακοινώθηκε ότι θα αρχίσουν οι επαφές και οι διαπραγματεύσεις για μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, όπου μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης υποχώρηση της Ελλάδας. Η Ελλάδα αυτόν τον μήνα φαίνεται ότι δυστροπεί ή κολυσιεργεί, να χρησιμοποιήσω μία λέξη με αρνητικό περιεχόμενο, κολυσιεργεί στο να καθίσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με την Τουρκία για να αρχίσουν οι διαπραγματεύσεις για τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Νομίζω ότι χθες ή προχθές επέδωσαν ρηματική διακοίνωση ή διαμαρτυρία, έγγραφη νότα στον πρέσβη μας στην Άγκυρα, με την οποία καλούν την Ελλάδα να καθίσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, δίνουν τελεσίγραφο στην ουσία. Μέχρι την τελευταία μέρα του Μαρτίου, ιδάλλως από την 1η Απριλίου του 2015, θα εκδώσουν καινούρια νότομ, χωρίς το λάθος της Λίμνου, και αυτή η νόταμ θα έχει πάλι εκτεταμένες, θα καλύπτει εκτεταμένες περιοχές, θα φράγει εκτεταμένες περιοχές και μάλιστα μέχρι τέλος του χρόνου. Στην ουσία δώσαν τελεσίγραφο στην πατρίδα μας σε αυτή τη δύσκολη στιγμή. Να σημειώσω δε ότι στις 20 Φεβρουαρίου εξεδίωξαν στην ουσία το Explorer ένα αγγλικό καράβι ιταλικών συμφερόντων ή το ανάποδο, το οποίο πόντιζε καλώδιο μεταφοράς δεδομένων 70-80 χιλιόμετρα νοτίως της Ιεράπετρας. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι η Τουρκία προσπαθεί να δημιουργήσει προϋποθέσεις για να μην κληθεί τα επόμενα χρόνια να διαχειριστεί μια κατάσταση ανάλογη με αυτή που διαχειρίζεται ή μάλλον που δεν μπορεί να διαχειριστεί στην Κύπρο. 2 λεπτά θέλω μόνο να πω το εξής. Η Κύπρος, η πληγωμένη Κύπρος, η Κύπρος που λεηλατείται από το μνημόνιο, επειδή το πολιτικό της σύστημα πιστεύω ότι λειτουργεί πιο σωστά από το ελλαδικό, κατόρθωσε από το 2002 και εντεύθεν, οριοθέτησε την αποκλειστική οικονομική ζώνη, υπέγραψε συμφωνίες εκτός με τις γειτονικές χώρες για την οριοθέτηση, υπέγραψε συμφωνίες με μεγάλες ενεργειακές εταιρείες, με γίγαντες, αμερικано-εβραϊκή, Νόμπλ, γαλλική Total, ιταλική Eni και κορεατική Κογκάζ, και μέσα από την υπογραφή αυτών των συμφωνιών στην ουσία εξασφάλισε και την γεωπολιτική στήριξη των χωρών από τις οποίες προέρχονται αυτές οι εταιρείες για τα ζητήματα της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης και του κυρίαρχου δικαιώματος του κυριαρχικού της δικαιώματος να εκμεταλλεύεται τα ενεργειακά της αποθέματα. Μάλιστα, ακούγεται, ελπίζω να το δούμε να υλοποιείται, ότι στον τρίτο γύρο
εκχώρησης, παραχώρησης οικοπαίδων, θα παραχωρήσει οικόπεδο και στη Ρωσία και θα εμπλέξει, θα καταστήσει εκ των πραγμάτων σύμμαχό της και στη Ρωσία σε αυτό το ζήτημα. Εδώ λοιπόν, Ναύαρχε, βλέπουμε ότι για πρώτη φορά μετά το 1950 ότι οι θέσεις των ΗΠΑ σε ζητήματα του τι ανήκει σε ποιον δεν συμπλέουν με τις θέσεις της Τουρκίας, συμπλέουν με τις ελληνικές θέσεις στην Κύπρο και είναι και κάθετα αντίθετες με τις τουρκικές. Κατά την άποψή μου λοιπόν, ίσως οι προβληματισμοί σας για τη στρατηγική πρόβλεψη έπρεπε να έχουμε, το λέτε άλλωστε και σε ένα σημείο μέσα για την ΑΟΖ και το είχατε πει 20 χρόνια πριν. Ο προβληματισμός σας για την ΑΟΣ το αναφέρετε μέσα σε ένα έγγραφο τότε, επίσημο έγγραφο που είχατε συντάξει τότε. Ίσως λοιπόν, παράλληλα με τη στρατηγική της διεκδίκησης αυτών που δικαιούμαστε στο Αιγαίο με πολιτικά, διπλωματικά αλλά και στρατιωτικά μέσα, ίσως παράλληλα έπρεπε να έχουμε αναπτύξει μια αντίστοιχη στρατηγική με την Κύπρο. Παραχωρώντας δηλαδή οικόπεδα σε περιοχές που η Τουρκία δεν αμφισβητεί, τουλάχιστον μέχρι τώρα, νοτίως της Κρήτης και στο Ιόνιο, και εμπλέκοντας ενεργειακούς γίγαντες σε αυτό το ενεργειακό παύλα γεωπολιτικό παιχνίδι, εξασφαλίζαμε τη στήριξη μεγάλων δυνάμεων σε εκείνες τις θαλάσσιες ζώνες και εάν το κάναμε αυτό, τότε πιστεύω ότι θα ισχυροποιούσαμε τις θέσεις μας και τη διαπραγματευτική μας ισχύ και δύναμη και στο ζήτημα του Αιγαίου. Ευχαριστώ πολύ.